Καλησπέρα σε όλους, Παναγιώτης Παπαβασιλείου εδώ. Θα είμαστε μαζί τα επόμενα λεπτά να μιλήσουμε για μια νέα δραστηριότητα η οποία ξεκινάει τώρα στην Ελλάδα. Πάντα έλεγα, επειδή ασχολούμαι 20 χρόνια με το χώρο, πάντα έλεγα να είμαι από τους πρώτους σε κάτι το οποίο θα γίνει τεράστιο. Να έχω τις ενδείξεις ότι θα γίνει τεράστιο. Πολλές φορές όμως αυτό που γίνεται τεράστιο δεν μπορεί να το καταλάβεις από την αρχή, γιατί αν το καταλάβαινες όλοι θα μπαίνανε. Και όπως ήταν το bitcoin στην αρχή, όπως ήταν το Netflix, το Amazon, πολλά πράγματα που τα είδαμε στην αρχή τους και δεν τα πιστέψαμε. Έλα μωρέ, θα φύγουμε από τις κασέτες και από τα video club, πώς λεγόταν, video club, και πάμε τώρα στο ίντερνετ, θα βλέπουμε τηλεόραση, θα βλέπουμε ταινίες στο ίντερνετ. Δεν το φανταζόμαστε ότι θα γίνει το bitcoin να γίνει τόσο χρηστικό. Λοιπόν, αυτό που βλέπουμε, αυτό που θα δούμε σήμερα, είναι κάτι το οποίο έχουμε ενδείξεις ότι θα γίνει τεράστιο στην πορεία. Γιατί όλοι γνωρίζουμε το Booking. Booking.com. Όλοι το γνωρίζουν. Όλοι ίσως να το έχουμε χρησιμοποιήσει έστω και μία φορά στη ζωή μας. Πριν 15 χρόνια όμως δεν το ήξερε κανένας. Ήταν καινοτόμο σε αυτό που έκανε, να συνδέσει όλα αυτά και να μπορεί κάποιος να ταξιδέψει μέσα στην πλατφόρμα αυτή, και έφτασε εκεί που έφτασε. Σήμερα θα σας δείξω μια πλατφόρμα η οποία δεν είναι καινούρια. Είναι από το 2018 σαν travel, σαν εταιρεία, σαν δομή εταιρείας είναι από το 2013, μόνο travel είναι το 2018. Άρα δεν είναι καινούρια. Αλλά έχουμε την τύχη να είμαστε οι πρώτοι που το συζητάμε εδώ στην Ελλάδα. Οι πρώτοι που το συζητάμε. Αν είναι κάτι το οποίο θα γίνει τεράστιο, θα το κρίνετε και μόνοι σας. Μείνετε μέχρι το τέλος όμως, γιατί όπως σας είπα και πριν, θα αναλύσουμε το σύστημα το οποίο ο κάθε ένας από εσάς έχει δεν έχει επαφές, έχει δεν έχει εμπειρία, δεν μας ενδιαφέρει η ηλικία του, τίποτα θα μπορεί να δημιουργήσει εισόδημα οικονομικής ανεξαρτησίας. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω να μιλήσουμε την Travel Advantage. Πάω λίγο κάτω. Ξεκινάω από το τέλος. Πολύ σημαντικό για μένα, με την εμπειρία που έχω στον χώρο και να πάρω μια απόφαση, ποτέ δεν συνεργάζομαι με κάποια εταιρεία η οποία δεν έχει μέλλον, δεν δείχνει ότι θα έχει μέλλον. Άρα επέλεξα την εταιρεία αυτή, την πλατφόρμα αυτή, γιατί είναι το ταξιδιωτικό γραφείο. Δεν είναι ο μεσάζοντας του μεσάζοντα όπως όλες οι άλλες εταιρείες δικτυακού marketing με travel, με ταξίδια είναι και ήταν. Άρα ξεκινάμε με μια πάρα πολύ σημαντική διαφορά. Ότι έχουμε μια εταιρεία η οποία είναι το ταξιδιωτικό γραφείο. Έχει τα τρία σημαντικά πιστοποιητικά, όπως είναι το IATA, το Atut France, και είναι μέλος του ETOA. Πολύ δύσκολο να πάρει κάποιος όλα αυτά τα πιστοποιητικά. Πολύ δύσκολο. Το κατάφερε, και γι' αυτό δεν το έχουν όλοι, δεν το έχει κανένας μάλλον. Το κατάφερε μόνο η Travel Advantage. Και αυτό μου δίνει τη σιγουριά ότι αυτή η εταιρεία θέλει να επενδύσει για το μέλλον. Βλέπω για τα επόμενα 10-20 χρόνια να είμαστε εδώ και να μπορούμε να αλλάξουμε πραγματικά τη ζωή πολλών ανθρώπων γύρω μας μέσα από αυτή τη δραστηριότητα. Ένα επιπλέον, αυτά λοιπόν τα πιστοποιητικά μας δείχνουν και τι άλλο, ότι η εταιρεία έχει το flexibility και να πληρώνει καλύτερα τους συνεργάτες, εμάς, και να μπορεί να δημιουργήσει το προϊόν που πραγματικά επιθυμεί, το προϊόν που θέλει. Άμα είναι ο βασικός operator και δεν είναι μεσάζοντας. Εδώ θα βρούμε πάνω από 2 εκατομμύρια ξενοδοχεία στην πλατφόρμα αυτή. Έχει 24ωρο support, εκεί που πονάνε όλα τα ταξιδιωτικά. Το support. Εδώ μιλάμε κατευθείαν στη γλώσσα μας ή μέσω του WhatsApp από εδώ. Και γρήγορα απαντάνε και λύνουν θέματα. Τι να πω τώρα, για θέματα τα οποία πάτησα λάθος ημερομηνία, ήταν μη επιστρέψιμα τα χρήματα και μιλήσαμε με το support, σας παρακαλώ πολύ αλλάξτε το, και τελικά το αλλάξανε. Και να λέει μετά ο ξενοδόχος, δεν ξέρω με ποιους λέει συνεργάζεστε, αλλά μίλησαν πάρα πολύ σωστά και ξέρανε τι να πούνε, πώς να το πούνε για να μπορέσει να γίνει αυτή η αλλαγή, γιατί κανονικά δεν γίνεται. Ή να είναι full το ξενοδοχείο και εμείς να έχουμε κλείσει, να έχει γίνει ένα λάθος και να μην υπάρχει δωμάτιο για μας και τελικά το support να μας βοηθάει και να μένουμε στο ξενοδοχείο αυτό, να βρει ξαφνικά δωμάτιο. Ή κάποιος άλλος πήγε με την κοπέλα του στο Λονδίνο, βγήκε για βόλτα, στέλνει μήνυμα στο WhatsApp και λέει παρακαλώ πολύ μιλήστε με το ξενοδοχείο. Μόλις γυρίσουμε να βρούμε σαμπάνιες και λουλούδια και μια τούρτα στο δωμάτιο. Επιπληρωμή βέβαια, αλλά έκανε την κίνηση χωρίς να μιλήσει με το ξενοδοχείο. Μίλησε το support. Γιατί άλλο να μιλάς με κάποιον που έχει πίσω του μισό εκατομμύριο κόσμο και κάνει αλλιώς τις διαπραγματεύσεις, και άλλο να πας εσύ μόνος σου, ένας απλός
πελάτης και να θέλεις να κάνεις να ταξιδέψεις, ας πούμε, και να θέλεις να κάνεις και deals με το ξενοδοχείο. Λοιπόν, τι λέει ο κόσμος, ή μάλλον πριν να πω τι λέει ο κόσμος, πάμε να δούμε κάποιες διαφορές, γιατί εγώ σας είπα στην αρχή ότι αυτή η εταιρεία είναι καλύτερη από το Booking. Αν σας πω κιόλας ότι έχουμε 40, 50, 60% διαφορά στις τιμές, θα το πιστέψετε? Δύσκολο, Όχι, αν δεν το δούμε. Ακριβώς. Γι' αυτό λοιπόν θα το δούμε. Για πάμε να το δούμε. Έχω κάνει εδώ κάποια παραδείγματα. Τελευταίο έχω βρει και το αγαπημένο άρωμα της γυναίκας μου. Το ψάξαμε πριν και η διαφορά, θα δείτε στο τέλος τη διαφορά, το Ultraviolet, το Paco Rabanne. Αλλά μέχρι να φτάσουμε εκεί πάμε να δούμε τι έχω εδώ. Λοιπόν, το πρώτο που έψαξα, για να μην μπαίνουμε στη διαδικασία σε κάθε παρουσίαση να κάνουμε live search και να χάνουμε χρόνο, το πρώτο που έψαξα ήταν στο Ντουμπάι, ένα τρίστερο ξενοδοχείο, το Kings Gate Al Zadaf. 518 το βρήκαμε σε εμάς, 518, βλέπετε πόσα εξοικονομούν τα μέλη μας και μια extra discount, μια extra έκπτωση το turbo. Θα μιλήσουμε στο τέλος για το turbo, πόσο αξίζει να το έχετε από την αρχή. 518 λοιπόν σε εμάς, 1161 το booking. Είναι οι ίδιες ημερομηνίες, απλά δεν μπορούσα να τραβήξω και τις ημερομηνίες, θα δείτε σε άλλα ξενοδοχεία μετά τις ημερομηνίες που υπάρχουν. Μετά έψαξα Suha Park, Hotel Apartment, πάλι στο Dubai. 4,87 μας λέει το AI εδώ πέρα ότι είναι 9,28 μέσος όρος, ας πούμε, στο ίντερνετ. Εμείς το παίρνουμε 4,87, να το 9,27. Οι διαφορές είναι πολύ πολύ μεγάλες. Πάμε στο Παρίσι, για αυτούς που έχουν μεγαλύτερο budget, γιατί ο σκοπός του club αυτό, επειδή είναι exclusive, είναι αποκλειστικό club, είναι VIP club, δεν είναι για οποιονδήποτε. Θα το δείτε κι εσείς, κάποιοι θα νιώσετε έξω από τα νερά σας, δεν θα θέλετε να κάνουμε συνεργασία. Είναι ok, δεν είναι για όλους αυτό το πράγμα, αλλά αυτό που θέλουμε να κάνουμε εδώ τι είναι, με το ίδιο budget που έχω, να ζήσω καλύτερη εμπειρία, όχι να λέω πάω πιο φθηνά, άρα ρίχνω και τις παροχές. Με το budget που μου επιτρέπει αυτή τη στιγμή η τσέπη μου, να ζήσω κάτι καλύτερο, γιατί κοιτάξτε εδώ, μπορεί το budget το δικό σας να είναι 1.600 ευρώ για μια εβδομάδα στο Παρίσι, για ξενοδοχείο, άρα ποτέ δεν θα πηγαίνετε στο 2.987. Τώρα με τα 1.600 ναι, μπορείτε να ζήσετε αυτή την εμπειρία του Hotel Claude Bernard στο Παρίσι. Γιατί στο ίντερνετ το βρίσκουμε 2.986 στο booking. Εδώ βλέπουμε και τις ημερομηνίες για να είναι πιο transparent, να είναι πιο ωραία το search. 6-13 Απριλίου το είχα ψάξει αυτό για δύο ανθρώπους. Hotel Napoleon με 4 αστέρια, 1.493 σε εμάς, 3.000 και με έκπτωση στο ίντερνετ. Ή εδώ, Μαλδίβες, 606 σε εμάς μια εβδομάδα, βλέπετε 6-13 Απριλίου, 606 σε εμάς, 1.303 στο ίντερνετ. Και αν δούμε και το άλλο, το Premium All Inclusive, το Resort, 4.200 σε εμάς, 5.900 κοντά στα 6.000 στο ίντερνετ. Και αν δείτε εδώ πέρα κάτι άλλο, βλέπετε ότι μπορώ να χρησιμοποιήσω και loyalty points. Δηλαδή αυτή δεν είναι τελική τιμή. Είναι 606-53. Θα σας πω στο τέλος τι είναι αυτά τα loyalty points, γιατί αυτό είναι το μυστικό που κάνει την πιθανή συνεργασία με κάποιους που θα ξεκινήσουμε, την κάνει αυτή τη συνεργασία χωρίς ρίσκο. Θα σας το δείτε σε λίγο. Πάμε και Ελλάδα, γιατί λέω εντάξει όλα καλά, για να το έχω Ελλάδα, αλλά σιγά μην ψάξω Απρίλιο Ελλάδα και θα ψάξω Αύγουστο. High season. 4-10 Αυγούστου έψαξα Titania, το ξενοδοχείο στην Αθήνα. 1010, βλέπετε το turbo discount, μόνο το turbo discount ήταν 202 ευρώ. Και όλα τα μέλη γλιτώνουν 900. Άρα 1000 ευρώ για εμάς, στο ίντερνετ με έκπτωση 1835 κιόλας. Το New Ελακρόπολης, και αυτό εκεί στο Καλιμάρμαρο στην Αθήνα, 918 σε εμάς, 1590. Και πάμε παρακάτω. Στη Μαδρίτη, εδώ έχω βάλει 2 συν 1 παιδί, 4-10 Αυγούστου, 6.43 σε εμάς, 1.380 στο ίντερνετ και τέλος θα κλείσω με την Αντάλια, με την Άγκαρα στην Τουρκία, όπου 8.22 σε εμάς, 2.236. Σας είπα για το άρωμα. Αυτό το έκανα χθες, ήμουν σε μια παρουσίαση και μου λέει κάποιος, αν μου βρεις καλύτερη τιμή, θα κάνω εγγραφή τώρα. Είχα πάει στη Μολδαβία, εδώ δίπλα, τη Ρουμανία, όπως είπε και ο ΣΥΡ, και λέω κάτσε να δούμε, παιδί μου, εντάξει, γιατί μπορεί να μην είναι και πιο φθηνό. Κράτησα και εγώ μια πισινή. Μου λέει είναι για 3 ανθρώπους, 10 νύχτες,
γιατί είναι στην Ελλάδα κάπου, ναι, νομίζω στον Πόρο που έψαχνε. Λοιπόν, και βρήκαμε $1.146 συν κάτι έξτρα που είχε εδώ άλλα 100, πάει 1.250. Το βρήκαμε στο booking, αυτό είναι booking, 1.250. Και το ψάξαμε σε εμάς και βλέπετε 29 έκτο, 9 εβδόμου, όλα κανονικά, μπήκα μέσα να κάνω κράτηση δηλαδή, 872. Και λέω, ok, κάνω τώρα την εγγραφή και την έκανε. Και πάμε να δούμε τώρα και το άρμα που σας έταξα. Το βρήκαμε στο mall, γιατί έχουμε ένα mall, θα σας το δείξω σε λίγο. Έχουμε και αρώματα και ρούχα και πολλά, θα δείτε εδώ πράγματα εξαιρετικά. 57€, χρησιμοποιώ 14 loyalty points, άρα θα το πάρω 43. Και το ψάχνει η γυναίκα μου στο ίντερνετ, δηλαδή πόσο κάνει αυτό το ultraviolet το Paco Rabanne. 80ml, 125€. Εδώ το έχουμε 80ml, 57, 14, 43. Τι να λέμε εδώ, δηλαδή 3 φορές πάνω. Okay. Άρα αποδείξαμε από την αρχή της συζήτησής μας ότι αυτή η πλατφόρμα είναι πολύ καλύτερη σε σχέση με το Booking αυτή τη στιγμή. Το πρόβλημα που είναι, το καλό πρόβλημα για μας, ότι δεν την ξέρει κανένας, αυτή είναι η ευκαιρία μας. Άρα πρέπει εμείς να το προωθήσουμε. Μας δίνει τη δυνατότητα η εταιρεία να κάνουμε εμείς το marketing και το promotion για την εταιρεία αυτή και να προωθήσουμε κάτι και να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο ότι έχουμε κάτι που είναι καλύτερο. Δεν έχουμε δει ανταγωνισμό. Τι γίνεται όμως αν 10% των περιπτώσεων που έχουμε πετύχει είναι πιο φτηνό στο booking? Τι κάνουμε εκεί? Η εταιρεία σου λέει, αν είναι το ίδιο ξενοδοχείο, η ίδια περίοδος, ίδιο δωμάτιο, ίδιες παροχές και βρεις πιο ακριβό σε εμάς, κλείστο από εμάς σε παρακαλώ και θα σου δώσουμε πίσω το 150% της διαφοράς. Δηλαδή βρήκαμε 100€ πιο ακριβό σε εμάς, θα μας δώσει η εταιρεία πίσω 100 συν 50, 150. Πάλι πιο φτηνό θα βγει. Αν δεν και καλά θέλουμε να πάμε εμείς σε ένα άλλο ξενοδοχείο. Τι λέει το Trustpilot? Για να δούμε τι λέει ο κόσμος που έχει κάνει τις κρατήσεις μέχρι τώρα. 4,8 στα 5 αστέρια. Excellent, travel agency, βλέπετε εδώ. Ok, και για να δούμε το ποσοστό. Το 93% των ανθρώπων έχει δώσει 5 αστέρια. Είναι πολύ ευχαριστημένος με την κράτηση που έκανε με το Travel Advantage. Τι γίνεται με το Booking όμως που το ξέρει ο κόσμος? 2,5 στα 5 αστέρια. Και αν πατήσουμε θα δούμε ότι το 67% των ανθρώπων, κοιτάξτε εδώ τι γράφει, Customer Service, αυτά που λέγαμε πριν για το support, 67% των ανθρώπων έχει δώσει ένα αστέρι και αυτό συνεχίζει και συνεχίζει και συνεχίζει. Άρα αυτό που εμπιστεύεται ο κόσμος δεν είναι καθόλου έμπιστο στο ίντερνετ και αυτό που δεν ξέρει ο κόσμος είναι πολύ έμπιστο στο ίντερνετ. Τι λείπει? Να το πούμε εμείς στον κόσμο. Πάμε παρακάτω. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε στην πλατφόρμα? Βλέπετε εδώ για τον κόσμο ότι έχει κάνει τα testimonials. Πατάτε και στο Facebook και πάτε στο Facebook και βλέπετε και όλες περισσότερα. Εδώ λοιπόν υπάρχει application. Μπορούμε να βγάλουμε visa. Όλα δηλαδή τα έχουμε σε ένα. Πάμε να βγάλουμε visa. Βρίσκουμε κάπου πρόβλημα, ανοίγουμε το support και μιλάμε και μας το λύνουμε το πρόβλημα. Μπορούμε να έχουμε eSIM από την αρχή. Πάμε σε μια χώρα, αντί να περιμένουμε κάπου εκεί να αγοράσουμε μια κάρτα για να μπορούμε να μιλάμε, εμείς έχουμε την eSIM από την αρχή και τελειώνει το θέμα. Δεν σταματάει ποτέ επικοινωνία με τον κόσμο. Έχουμε flash deals, έχουμε πάρα πολλά επιπλέον. Να τα δούμε λίγο και εδώ. Άρα, πέρα από ξενοδοχεία, υπάρχουν αεροπορικά, υπάρχουν νοικιάσεις αυτοκινήτων, μεταφορές από το ξενοδοχείο στο αεροδρόμιο ή ανάποδα, κρουαζιέρες, life experiences που θα τα αναλύσουμε τώρα σε λίγο. Υπάρχει το lifestyle mall που σας έδειξα το άρωμα, θα δείτε και περισσότερα. Υπάρχουν πάρα πολλά, υπάρχουν δραστηριότητες που μπορούμε να κάνουμε, εισιτήρια για μεγάλα αθλητικά events, για συναυλίες και πιο φθηνά και πιο σίγουρα τα έχουμε. Το The Club, εδώ μπορούμε να κάνουμε χρήση και κράτηση σε βίλες για 6-8 άτομα να πάμε, να κάνουμε σαν Airbnb εδώ και για σπίτια. Και το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να παίξουμε με την πλατφόρμα, να κάνουμε την έρευνά μας και να πάρουμε το καλύτερο deal. Πριν πάω στο AI, γιατί είναι η μόνη πλατφόρμα που έχει Artificial Intelligence, το AI λοιπόν μας βοηθάει
και να μην ξέρουμε που πάμε και να μην ξέρουμε τι δραστηριότητες έχουμε εκεί πέρα, να ξέρουμε ακριβώς πού πρέπει να πάμε, τι ώρα να πάμε, να έχουμε κλείσει τα εισιτήριά μας από την αρχή, να μην περιμένουμε στην ουρά, θα τα δείτε τώρα σε λίγο. Να δούμε λίγο τα life experience και όπως βλέπετε εδώ έχω και κάποιους πόντους, σας είπα θα τα πούμε. Έχω 727 πόντους. Πού τους χρησιμοποιώ αυτούς τους πόντους? Και μάλλον να σας πω κάτι άλλο για να τα συνδέσω αυτά. Γιατί υπάρχουν τόσο, κάποιος ίσως να έχετε μια απορία, γιατί να είναι τόσο πιο φτηνό? Τι γίνεται, γιατί να είναι πιο φτηνό? Τόσο μεγάλη διαφορά? 40, 50, 55%, 60% σε κάποιες φορές. Τι γίνεται εκεί πέρα? Θα σας πω γιατί. Γιατί η Travel Advantage δουλεύει όπως δουλεύει το Netflix, το Zoom που είμαστε τώρα και όλα τα άλλα που έχουν συνδρομή. Δεν είναι μεσάζοντας, το πάμε από την αρχή, άρα έχει την ευελιξία και δουλεύει με συνδρομή. Δεν κερδίζει λοιπόν ντε και καλά από τις κρατήσεις που θα κάνουμε. Όπως κάνει το Booking και όλοι οι άλλοι operators που κερδίζουν από εκεί, γι' αυτό βάζουν 100-200% κέρδος για να μπορούν να αναζήσουν, να κάνουν τη διαφήμισή τους. Τη διαφήμιση την κάνουμε εμείς, η εταιρεία δεν κάνει διαφήμιση πουθενά. Άρα, έχοντας μόνο μια συνδρομή που μας δίνει πρόσβαση σε όλο αυτό που βλέπετε, η εταιρεία έχει την ευελιξία να έχει αυτές τις τιμές και να μην βάζει από καθόλου έως πολύ λίγο κέρδος σε κάθε κράτηση που γίνεται. Okay? Αυτός είναι ο λόγος. Και ποια είναι η διαφορά? Συνήθως σε συνδρομές, όταν πληρώνουμε μια συνδρομή, στο Netflix ας πούμε, πόσο είναι, 15 ευρώ. Πληρώνουμε λοιπόν 15 ευρώ στο Netflix, πληρώνω, τα χρήματα μένουν στο Netflix και εγώ έχω πρόσβαση στην υπηρεσία. Απόλυτα σωστό, δεν λέω όχι, δεν είναι κακό. Απόλυτα σωστό. Εδώ τι γίνεται? Πληρώνω τη συνδρομή μου, έχω πρόσβαση στην υπηρεσία και μου δίνει τα λεφτά που πλήρωσα πίσω να τα χρησιμοποιήσω στην πλατφόρμα να πάω να ταξιδέψω. Άρα τα 727 loyalty points που βλέπετε εδώ αντιστοιχούν σε 727 δολάρια που μπορώ να τα χρησιμοποιήσω εγώ μέσα στην πλατφόρμα και να πάω διακοπές. Στα ξενοδοχεία όπως είδατε ήταν λίγο, 50, 40, 60, ήταν λίγους points που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, δηλαδή 50-60 ευρώ που μπορώ να χρησιμοποιήσω εκεί. Αλλά γιατί έχω μεγάλη διαφορά, μεγάλη έκπτωση. Όταν πάω όμως στα life experience, τα οποία είναι ταξίδια, πακέτα έτοιμα από την εταιρεία μόνο για εμάς, για παράδειγμα, να δούμε εδώ κάτι. Αντάλια στην Τουρκία κάνει 321 για 3 βράδια 4 ημέρες, 321 το άτομο και σου λέει χρησιμοποιήσει 250 πόντους. Πού έτσι και αλλιώς έχεις? Άρα εγώ θα πάω με 71. Με 71 ευρώ θα πάω. Άρα μου δίνει δυνατότητα η εταιρεία τα χρήματα που δίνω στην πλατφόρμα για να έχω πρόσβαση και να βγάλω και χρήματα, θα τα δείτε στη συνέχεια, να τα χρησιμοποιήσω να πάω να ταξιδέψω. Άρα είναι risk free. Δεν υπάρχει κανένα ρίσκο. Μάλλον δεν βλέπω εγώ καθόλου ρίσκο, έτσι. Δεν ξέρω αν βλέπετε και εσείς το ίδιο. Ή αν πάμε εδώ στο Ντουμπάι. Έχει πάρα πολλά, 4 νύχτες, 5 μέρες, έχει πολλά activities που μπορούμε να κάνουμε, πολλές δραστηριότητες. Από 505 το άτομο βάλουμε και 200 πόντους, 305. Ή εδώ, Las Vegas. Από 4,59 τα 3,50 είναι από τα loyalty points. Από τι? Από τα χρήματα που εμείς έχουμε δώσει. Στην ουσία τι κάνουμε εδώ για να συμμετέχουμε στην εταιρεία? Τα χρήματα τα παίρνουμε από τη δεξιά τσέπη και τα βάζουμε στην αριστερή τσέπη. Και έχουμε πρόσβαση σε όλα. Άρα εδώ στο Las Vegas εγώ θα πάω με 109 δολάρια, 109 ευρώ για 3 νύχτες, 4 μέρες. Έχουμε και κάποια life experience που είναι δωρεάν. Κάτσε, τι θέλω να πω εδώ. Πουκέτ στην Ταϊλάνδη, 367 το άτομο, 5 νύχτες 6 μέρες και λέει μπορεί να χρησιμοποιήσει μέχρι 399 πόντους. Άρα 0. Άρα 0. Μόνο τα αεροπορικά έχω να επιλέξω. Η εταιρεία δεν ξέρει από πού θα έρθεις με τα αεροπορικά. Άρα τι θέλω να σας πω? Οτιδήποτε κόστος έχει, θα δείτε στη συνέχεια, μεταφέρεται από τη μία τσέπη στην άλλη τσέπη. Τα έχετε εκεί, δεν λείπουν ποτέ αυτοί οι πόντοι, κάθε μήνα έρχονται και περισσότεροι και περισσότεροι και περισσότεροι και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε να πάτε όποτε θέλετε διακοπές. Είναι σαν να πληρώνετε διακοπές με δόσεις. Ήδη να έχετε ξεκινήσει να βάζετε χρήματα στην άκρη. Okay. Πάμε παρακάτω, έχουμε και Ελλάδα, έχουμε και Αλβανία, έχουμε Κατάρ, έχουμε στην Ίσα, συνήθεια της, εδώ με 67, να πάω δηλαδή με 67 ευρώ, 3 νύχτες, 4 μέρες στη Γαλλία. Ναι, μπορώ. Άρα εδώ μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όπως βλέπετε πολλούς πόντους. Πάρα πολλούς πόντους. Το MOL επίσης πολλούς πόντους μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Έχουμε ηλεκτρονικά, έχουμε iPhone, έχουμε Samsung, έχουμε μπουρούχα, έχουμε μπαρώματα.
Αυτά τα δείχνω τώρα για να καταλάβετε ότι οι πόντοι είναι χρηστικοί. Εδώ iPhone το 16 το Pro Max. Κοίτα, 263 έκπτωση, 256 GB, 512 GB, 256. Χρησιμοποιώ και 30 πόντους. Ποιο φτηνά θα πάει. Okay. Ή το Samsung, το Z Fold, δεν ξέρω, χθες δεν υπήρχε, για να δούμε αν βγάλαμε πάλι. Το βγάλαμε, τέλεια. 791 έκπτωση και 92 πόντους. Δηλαδή αξίζει να συμμετέχεις σε αυτή την πλατφόρμα, γιατί είμαστε έξυπνοι καταναλωτές. Βλέπω περισσότερες γυναίκες εδώ. Θα δούμε λίγο τα ρολόγια, τα γυναικεία, έτσι να κάνουμε μια περιήγηση γρήγορη και πάμε μετά σε πιο δυνατά πράγματα. Βλέπετε 67% έκπτωση. Δηλαδή μπορεί κάποια από εσάς να πει με τα χρήματα που έχω δεν με παίρνει να πάρω το Armani, το ρολόι αυτό που κάνει 505. Δεν το φαντάζομαι καν. Ναι, αλλά όταν έχεις 336 έκπτωση και βγάζεις και 70 πόντους που τους έχεις ήδη και πληρώνεις 99, μια φορά το χρόνο μπορεί να σου παίρνει να το κάνεις ή να κάνεις ένα δώρο από εδώ ή να σου κάνουν ένα δώρο από εδώ. Κοιτάξτε εδώ, πολύ. Από τα 528 που το βρίσκουμε στο ίντερνετ, 101 το παίρνουμε εμείς. Ό,τι αγορές από 150 και πάνω έρχονται και δωρεάν, δεν πληρώνουμε τίποτα. Άρα βλέπετε, αυτό θέλω να δείτε, βλέπετε ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τους πόντους μας σε παντού. Έξυπνα να το κινήσουμε, έξυπνα να ταξιδέψουμε, μπορείτε σε ένα χρόνο να χρησιμοποιήσετε όλους τους πόντους που έχετε μαζέψει. Άρα να βγει 100% risk free. Λοιπόν, και τέλος να δείξουμε το AI. Παράδειγμα, εγώ βάζω πάντα Dubai γιατί μου αρέσει. Δεν έχω πάει, αλλά θέλω. Dubai. Δεν έχω πάει, δεν ξέρω τι γίνεται εκεί και λέω στον ξεναγό μου εδώ πέρα το AI, του λέω θέλω να πάω στο Dubai. Πότε μου λέει? Θέλω να πάω Ιούνιο, 15 με 21, θέλω μια εβδομάδα να πάω. Εντάξει μου λέει. Πόσα άτομα θα πάτε? Λέω θα πάω με τη γυναίκα μου, 2 άτομα, πολύ ωραία. Τι budget έχετε, μικρό, μεσαίο, μεγάλο, σου λέει και τα νούμερα εδώ. Θα πω έχω μεσαίο ας πούμε budget. Πολύ ωραία θα σου πει. Το AI λοιπόν βρήκε τώρα όλα τις δραστηριότητες που έχουμε να κάνουμε στο Dubai και μου λέει διάλεξε τουλάχιστον 5 για να σου βγάλω πρόγραμμα ημερήσιο. Μπορείτε να το φανταστείτε αυτό? Μου βγάζει ημερήσιο πρόγραμμα και λέω ωραία, κάτσε να πάω να κάνω safari σίγουρα, να κάνω day cruise, να πάω πουθενά theme parks, να πάω και σε τίποτα water tours και mountain bike, ας πούμε. Τουλάχιστον 5 επιλέγουμε. Και πατάμε next. Σε λιγότερο από 30 δευτερόλεπτα θα το δείτε, θα μου έχει βγάλει πρόγραμμα εβδομάδας. Τι θα κάνω την πρώτη μέρα, πού θα πάω, από πού ξεκινάω, πού είναι η πρώτη δραστηριότητα, πού είναι η δεύτερη δραστηριότητα, πόσο κοστίζει το εισιτήριο, το αγοράζω από εδώ να είμαι και έτοιμος. Όλα μου βγάζει και τα ξενοδοχεία που ταιριάζουν στο budget μου. Στο budget αυτό δεν έχει υπολογιστεί τα αεροπορικά και δεν ξέρω πού θα έρθει. Εδώ θα δούμε τα ξενοδοχεία σε λίγο. Δηλαδή με τι ξενοδοχεία μπορούμε να πάμε, με τι κόσμο να πάμε για εβδομάδα στο Ντουμπάι. Βλέπετε εδώ, 46 directions, θα δούμε από πού μέχρι πού. 9 με 1 το μεσημέρι λέει να το κάνεις αυτό καλύτερα, γιατί μετά σου έχω ετοιμάσει 2 με 5 να πας εδώ. Τόσο κοστίζει, όλα είναι στο budget το δικό μας. Δεύτερη μέρα να πας για σαφάρι. Πού είναι? Βλέπετε το A και το B. A, B, όλα να ξέρουμε. Τρίτη μέρα, τέταρτη μέρα, πέμπτη μέρα. Μας κάνει το AI και βγήκαν και τα ξενοδοχεία. Άρα τρίστερο με 319. Από 702 με 319. Τετράστερο το Hyatt Place Dubai στο Jumeirah 364. Εδώ, πεντάστερο με 1000 από τα 2000. Οκ, λέμε στο budget μου και αυτά. Golden Sands 726 από τα 1000. Βλέπετε τις εκτόσεις όλα, εμείς τα λέω τις τιμές. Βλέπετε 48% εκτόσεις. Το πεντάστερο μπορώ να πάω σε αυτό το πεντάστερο. 349 από 666. Βλέπετε το extra discount το turbo. Λοιπόν, άρα αξίζει από όλες τις απόψεις. Ή το Millennium Plaza, αυτό είναι φανταστικό, δεν ξέρω. Οκ, από όλες τις απόψεις αξίζει να έχουμε πρόσβαση στην πλατφόρμα αυτή. Οκ. Τώρα, αυτό που θα ήθελα να σας πω είναι, πριν πάμε στο κομμάτι το οικονομικό, πριν πάμε στο σύστημα που δουλεύουμε, όπου εκεί θα καταλάβετε ότι τους επόμενους μήνες
μαζί με τη συνεργασία αυτή θα αλλάξει πραγματικά η οικονομική σας κατάσταση. Θα ήθελα να μου πείτε αν έχετε κάποιες ερωτήσεις και μετά να προχωρήσουμε στο πώς έχουμε πρόσβαση στην πλατφόρμα αυτή και μετά να δούμε το σύστημα που σας έχω πει από την αρχή. Αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις, να δούμε και το chat, δεν ξέρω αν ο Ιωσήφ είναι εδώ. Εδώ είμαι, παρακολουθώ. Να παρακολουθείς το chat αν έχουμε κάτι. Ναι, το βλέπω, ναι. Ωραία. Άρα, έχετε ερωτήσεις ή συνεχίζουμε στο πώς έχουμε πρόσβαση? Τι λέτε να κάνουμε? Προχωράμε. Βλέπω δεν έχει έρθει κάποια ερώτηση. Συγγνώμη, απλά θέλω να ρωτήσω. Ο Ηλίας είμαι, συγγνώμη, καλησπέρα και σε όλους τους υπόλοιπους. Θέλω να ρωτήσω απλά, θα το πείτε τώρα ή μετά, μια διευκρίνηση για τους 4 ταξιδιώτες που έχουμε δωρεάν χωρίς συνδρομή, είναι στην σημερινή σας παρουσίαση, να το πείτε ή όχι? Και πώς γίνεται αυτό? Όπως είπα, παρακαλώ, όπως είπα, Ηλία, έχω κάνει πολλές παρουσιάσεις σήμερα και το ξέχασα τελείως, οπότε καλά που μας το θύμισες. Άρα σε αυτό που θα δείτε τώρα, στη συνδρομή που θα δείτε σε λίγο, υπάρχει δυνατότητα, όπως και στο Netflix, ένας έχει τη συνδρομή και δίνει τη δυνατότητα σε άλλους 3 χρήστες να έχουν πρόσβαση, και αυτοί λογικά δεν πληρώνουν συνδρομή, ας πούμε, έτσι, δεν ξέρω τι deal έχετε κάνει με τους φίλους σας. Εδώ πέρα έχουμε τη δυνατότητα 4 ανθρώπους, να έχεις 4 ταξιδιώτες, οι οποίοι αυτοί θα έχουν την πρόσβαση ακριβώς στα ίδια πράγματα, στην ίδια έκδοση που έχεις και εσύ, και να κλείνουν τις διακοπές τους. Τι κερδίζουμε εμείς από αυτό? Τα travel credits, που είναι το cashback. Κάθε φορά που αγοράζουμε κάτι από το mall ή κάνουμε μια κράτηση, κερδίζουμε cashback. Χρήματα πίσω, που είναι αρκετά. Όταν έχεις ειδικά 4 ταξιδιώτες οι οποίοι πάνε, ταξιδεύουν συχνά, είναι αρκετά τα χρήματα ώστε να κάνεις και εσύ για αυτό το χρόνο δωρεάν διακοπές. Επίσης, πολύ σημαντικό, θα τα πούμε τώρα και στο πακέτο αυτό που θα σας δείξω, πολύ σημαντικό ότι έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε κράτηση μέχρι 5 δωμάτια. Ο κάθε ένας από τους ταξιδιώτες και εμείς. Άρα στις τιμές που είδατε, φανταστείτε να μπορούμε να κάνουμε κρατήσεις για άλλους 5 ανθρώπους που θα είναι 10, λογικά, με είναι ζευγάρι. Λοιπόν, τώρα πριν πάμε στα πώς έχουμε πρόσβαση, το πρώτο πράγμα θα σας πω, έχουμε 2 επιλογές. Ό,τι επιλέξετε είναι ok για εμάς, αν και αυτή τη στιγμή ψάχνουμε ανθρώπους να το χτίσουμε αυτό στην Ελλάδα. Ψάχνουμε λοιπόν αυτούς που είναι πρωτοπόροι και θέλουν να κάνουν κάτι από τους πρώτους. Αυτό που λέμε πρώτα είναι ο πελάτης. Ο πελάτης λοιπόν έχει πρόσβαση μόνο στα ξενοδοχεία, στα αεροπορικά, ενοικιάσεις αυτοκινήτων, μεταφορές από προς και δραστηριότητες. Σε αυτά τα 5 έχει πρόσβαση και το κόστος είναι $20 το μήνα. Αυτή είναι η συνδρομή του. Αν εσείς που θα κάνετε την συνεργασία σαν ambassadors, δηλαδή σαν business, να κάνουμε ανάπτυξη εδώ, βρείτε έναν πελάτη που θέλει να πληρώνει $20 το μήνα, τον πρώτο μήνα που θα πληρώσει 20, εσείς θα πάρετε 20. Δίνει 100% payout η εταιρεία. Είναι εξαιρετικό αυτό. 20 έδωσε, 20 θα πάρεις. Από το δεύτερο μήνα μπαίνει στο σύστημα του πλάνου αμοιβών με έναν πόντο, θα τα αναλύσουμε αυτά, με αυτούς που θα ξεκινήσουμε συνεργασία. Ο δεύτερος τρόπος να ξεκινήσουμε συνεργασία είναι με το Elite πακέτο, που είναι το business πακέτο. Θα σας πω τι περιέχει, το έχω στα ρουμάνικα, αυτό το λέω σε κάθε παρουσίαση, αλλά σας το μεταφράζω εγώ εδώ πέρα να καταλάβετε, δεν είναι δύσκολο. Λοιπόν, το Elite πακέτο το βλέπετε εδώ αριστερά. Το Elite πακέτο λέει, η συνδρομή για κάθε μήνα είναι 120. Σε λίγο θα σας δείξω πώς να μην πληρώνετε αυτά τα 120 ή πώς θα βγάλετε τα νούμερα που βλέπετε εδώ επί 2, επί 3 τον πρώτο μήνα. Λίγο υπομονή να τα δείτε. Άρα 120 είναι η συνδρομή το μήνα. Πληρώνω μία φορά ένα τέλος ενεργοποίησης που είναι άλλα 120 που βλέπετε εδώ. Μία φορά το πληρώνω στη ζωή μου. Και για να κάνω το business, να έχω δηλαδή την πρόσβαση σε back office, σε όλα τα materials της εταιρείας, τα PowerPoint, όλα και να έχω τη δυνατότητα να είμαι ambassador, είναι $99 το χρόνο. Πληρώνω μια φορά από την αρχή και μετά από 12 μήνες πληρώνω άλλα 99. Όλο αυτό μας κάνει $340 για να ξεκινήσουμε συνεργασία. Τι παίρνω πίσω όμως? Παίρνω πίσω τα 120 από τα 340 σε μορφή loyalty points που είδατε πριν, άρα είναι δολάρια έτοιμα να τα χρησιμοποιήσω από την πρώτη ώρα συνεργασίας μου με την εταιρεία, να κλείσω διακοπές, να χρησιμοποιήσω τους πόντους μου και να πω ρε, τα πήρα πίσω και μπορώ να τα χρησιμοποιήσω. Είναι εκεί, είναι δικά μου. Κάθε μήνα η συνδρομή είπαμε είναι 120. Αν την πληρώνετε. Αλλά την πληρώνετε ή δεν πληρώνετε, η εταιρεία τι λέει?
Ηλία, μου έδωσες 120 για τη συνδρομή, θα σου δώσω πίσω 120. 100% επιστροφή. Μου έδωσες 120, θα σου δώσω πίσω $120 σε μορφή loyalty points. Θα τα χρησιμοποιήσεις όπως θέλεις. Δεν λύγουν ποτέ, όποτε πας διακοπές εκεί θα είναι και κάθε μήνα θα αυξάνονται. Okay? Αυτό είναι το Elite. Αν θέλουμε και Turbo, έχουμε κάποια επιπλέον προνόμια. Το Turbo τι είναι? Είναι ακριβώς το ίδιο με το Elite, αλλά έχει ένα επιπλέον κόστος μία φορά, για πάντα το έχουμε, από εκεί και πέρα, $250. Άρα μία φορά στη ζωή μας που έχουμε $250, γινόμαστε Turbo και έχουμε τι? Οι επιπλέον εκπτώσεις που είδατε που σας έλεγα, κοιτάξτε Turbo discount που λέει εδώ, που πολλές φορές ήταν και 200 κάτι, 220, 280, 100, 150. Δηλαδή ήδη ξεκινάμε και παίρνουμε χρήματα πίσω από αυτή την επένδυση, αν θεωρήσουμε επένδυση. Από την πρώτη φορά που τα πληρώνουμε τα 250 μας δίνει η εταιρεία πίσω $250. Άρα όπως τα πληρώσαμε τα βάλαμε από τη μια τσέπη στην άλλη. Έτοιμα είναι εκεί στην πλατφόρμα μας, περιμένουμε να τα χρησιμοποιήσουμε σε οποιοδήποτε ταξίδι ή στο mall. Και όλο αυτό το πακέτο γενικά, και το επιπλέον προνόμιο, το άλλο επιπλέον προνόμιο είναι ότι κάθε μήνα η συνδρομή παραμένει η ίδια $120, αλλά η εταιρεία σου λέει, επειδή είσαι Turbo, μια φορά εμπιστεύτηκες και έγινες Turbo, εγώ κάθε μήνα θα σου διπλασιάζω το budget για τις διακοπές σου. Δηλαδή, θα δίνεις $120 συνδρομή, εγώ σου επιστρέφω πίσω $240. 240 loyalty points. Γι' αυτό βλέπετε εμένα να έχω τόσους πολλούς πόντους. Γιατί μπήκαμε 4,90, πάμε πίσω να το δείτε. Φαίνονται πόντοι, φαίνονται νομίζω. Μπήκαμε 4,90, πήρα και άλλους 2,40 το δεύτερο μήνα. Πόσο πήγε? 7,30. Χρησιμοποίησα και 3 πόντους, πήγα σε ένα ξενοδοχείο έτσι για 2 δενητερεύσεις που είχα στο Βουκουρέστι, μόνο 3 μπορούσα να χρησιμοποιήσω, από εκεί πήγε 7,27. Και αυτοί είναι εκεί με περιμένουν. Τώρα πάω να κλείσω κάποιο life experience, θα μπορώ να βγάλω εδώ 3,50 από τα 7,27 να πάω στο Κάιρο, θα μείνω με 300 κάτι, τον επόμενο μέρα ξανάρθουν άλλοι 240, δεν θα έχω να πάω διακοπές όποτε θέλω. Οκ. Λοιπόν, εδώ. Άρα γενικά να κάνουμε μια, πώς λέμε, summary, την περίληψη. 590 κάνει να πάρουμε από την αρχή και το Turbo, που δεν είναι απαραίτητο να το πάρετε από την αρχή, άμα δεν θέλετε και δεν μπορείτε. Μπορείτε να ξεκινήσετε με το Elite και να κάνετε upgrade Turbo μετά από ένα μήνα, μετά από 2 μήνες. Δεν πειράζει. Όποτε θέλετε θα το κάνετε 250 και όποτε θέλετε, και τότε θα πάρετε και τα 250 πίσω. Όπως τα βάλετε θα τα πάρετε. Αλλά αν το κάνετε από την αρχή, έχετε τη δυνατότητα να πληρώσετε 5,90 και να πάρετε πίσω 4,90. Ποσοστιαία δηλαδή, γι' αυτό λέω recommended. Το προτείνω με αυτό. Ποσοστιαία αξίζει Turbo, γιατί παίρνω περισσότερα από τα λεφτά που επενδύω πίσω. Και τα έχω στην πλατφόρμα εκεί. Γι' αυτό και εγώ επέλεξα το Turbo για να μπορώ να έχω περισσότερα χρήματα και να δείξω και στον κόσμο ότι να, έτσι δουλεύει. Οκ. Τι άλλο θέλω να πω εδώ? Τίποτα. Είπαμε διπλάσιοι πόντι κάθε μήνα. Όλα καλά. Εδώ λοιπόν αν έχετε κάποια ερώτηση, αν δεν καταλάβατε κάτι να το λύσουμε, πριν πάμε στο σύστημα, που στο σύστημα θα δείτε ότι από τον πρώτο μήνα, ό,τι και να επιλέξετε από αυτά τα δύο, από τον πρώτο μήνα θα έχετε διπλάσια κέρδη. Και αυτό μπορώ να το αποδείξω, να το δούμε σε λίγο. Απλά πείτε μου αν έχετε κάποια ερώτηση εδώ, ώστε να ξέρουμε αν θα προχωρήσουμε. Επειδή βλέπω ότι Βάλια πιο ενεργή με την κάμερα και σημειώνει, Βάλια θα μιλήσουμε λίγο, άνοιξε το μικρόφωνο, θα με βοηθήσεις να πάμε παρακάτω στο κομμάτι αυτό. Ναι. Λοιπόν, Βάλια, σ' άρεσε αυτό που είδες μέχρι τώρα, πώς θα είδες τα πράγματα? Μέχρι στιγμής, μια χαρά. Ενδιαφέρον. Μια χαρά. Πολύ ωραία. Βάλια, θέλω να μου πεις, για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε, με αυτά που είδες μέχρι τώρα, αν μιλήσουμε σε 10 ανθρώπους, πόσοι θεωρείς από τους 10 θα πούνε ναι, θέλουν να ξεκινήσουν συνεργασία μαζί μας? Έτσι, ένα νούμερο το οποίο είναι ok στο μυαλό σου σε σένα. Το βλέπεις λογικό να συμβαίνει. Πόσοι από τους 10 λες θα πούνε ναι, πάμε να το κάνουμε? Κοίταξε, τώρα έχεις πέσει την περίπτωση. Εγώ είμαι στις πωλήσεις από το 2011, οπότε εντάξει, έχουμε... Πες με τα νούμερά σου τότε, εσύ τι πιστεύεις? Πόσους θα κλείσεις? Με ένα τέτοιο προϊόν, σίγουρα 4 στα 10 αρχικά. Τέλεια. Ωραία. Οι περισσότεροι, για να μην ανοίγουν τώρα τα μικρόφωνα όλοι, οι περισσότεροι μου λένε από 2 μέχρι 5 οι περισσότεροι. Βλέποντας αυτό που είδαμε μαζί με σένα, είσαι μέσα στο κομμάτι αυτό, στο range.
Υπάρχουν κάποιοι που μόλις είδαν λένε 7, 8, ξέρεις, θεωρώ λίγο ξεπραγματικό αυτό. Εντάξει, δεν θα γίνει, δεν θα έχουμε 70% επιτυχία, γιατί δεν είναι όλοι στο timing να ξεκινήσουν. Άρα, εσύ λες 4. Εγώ θα δείξω σήμερα ένα παράδειγμα, και θα σου κάνω και άλλη μια ερώτηση πριν προχωρήσουμε. Θα σου δείξω ένα παράδειγμα πώς μπορούμε να έχουμε πολύ καλά εισοδήματα υπολογίζοντας 1 στους 10. Δηλαδή ακόμα πιο κάτω, πολύ πιο κάτω. Δηλαδή και 2 να σκεφτόταν κάποιος να πει, μπορείτε να γράψετε και στο chat, μπορείτε να συμμετέχετε στο chat, να πείτε το νούμερό σας πώς πιστεύετε. Αλλά ακόμα και 2 να μας έλεγε κάποιος είναι 100% ανάπτυξη, 100% κάθοδος τώρα, από το 2 στο 1 ας πούμε. Είναι πολύ μεγάλη διαφορά. Δεν είναι μόνο ένας άνθρωπος από το 2 στο 1. Αλλά εγώ θα δείξω 1. Τι θα γίνει λοιπόν αν 1 στους 10 λέει ναι. Η άλλη μου ερώτηση είναι, αν σου λέγα Βάλια ότι θα σου δίνω, κάνω μια συνεργασία, θα σου δίνω 5.000 το μήνα, αλλά αυτό που θέλω να κάνεις είναι να μιλάς για όλο αυτό σε 2 ανθρώπους κάθε ημέρα. Θα το κάνεις? Άξιζε δηλαδή τα χρήματα που θα πάρεις για τη δουλειά που έχεις να κάνεις? Φυσικά. Φυσικά. Ακόμα αυτό λένε όλοι, γι' το λέω και εγώ φυσικά, γιατί αυτό λένε όλοι, λένε, ωραία, και πέτυχα μια κοπέλα που μου λέει, ναι, αλλά εγώ δεν έχω πολλές επαφές. Και της λέω, αν τα χρήματα ήταν αυτά, τι θα έκανες? Θα έβρισκα. Κατευθείαν, θα έβρισκα επαφές. Θα ζήταγα συστάσεις. Κάτι θα έκανα, δεν θα σταματούσα. Τα λεφτά είναι πολλά για αυτό το λίγο που μου ζητάς, να μιλάω με 2 ανθρώπους την ημέρα. Ωραία, πάμε να δούμε τότε. Αυτό είναι το μυστικό της επιτυχίας. Να μιλάμε, να ενημερώνουμε 2 ανθρώπους την ημέρα. Θα σας το κάνω πολύ απλό. Με όσους συνεργαστούμε θα το δείτε. 2 ανθρώπους θα τους πάρουμε τηλέφωνο, θα τους στείλουμε ένα μήνυμα και θα τους πούμε, ξεκίνησε κάτι δυναμικό στην Ελλάδα, ένα από τους πρώτους που το ξεκίνησε. Είδα ότι έχει μεγάλη προοπτική και θέλω απλά να σε ρωτήσω αν είσαι ανοιχτή να δεις περί τίνος πρόκειται. Βρούμε και άλλους τρόπους, θα βρούμε και άλλους τρόπους να κάνουμε προσέγγιση. Εγώ το είπα τώρα γρήγορα που μου ήρθε τώρα στο μυαλό. Δηλαδή στην ουσία η ερώτηση είναι αν είσαι ανοιχτός να δεις περί τίνος πρόκειται, αν είσαι ανοιχτός για νέες επιχειρηματικές ιδέες. Άμα πει ναι, έχουμε Zoom, έχουμε ένας με έναν παρουσίαση, έχουμε βίντεο που θα έρθει σε λίγο διάστημα, βίντεο με το σύστημα που βλέπετε εδώ. Οπότε θα υπάρχει κάτι να σας υποστηρίξει. Μετά το ότι ναι είναι περί τίνος πρόκειται. Έλα εκεί, θα σου στείλω αυτό. Έλα να δεις το άλλο. Ωραία, άρα αυτό το λύνουμε. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Τι λέει εδώ? Πρώτος μήνας ξεκινάει ένας, η Βάλια. Μιλάει με 2 ανθρώπους την ημέρα, την βοηθάμε να κάνει την παρουσίαση, την βοηθάμε να συνδέσει τον κόσμο με το εργαλείο που μπορεί να είναι βίντεο ή Zoom και είπαμε 1 στους 10 ξεκινάει η συνεργασία. Δεν ξέρω αν έγραψε κάποιος άλλος στο chat, όχι δεν έχετε γράψει. Άρα οι 6 από τους 60 θα πούνε ναι με ενδιαφέρει, θέλω να το κάνω. Βάσει συστήματος της εταιρείας, βάσει πλάνου αμοιβών της εταιρείας που δεν το αναλύσαμε και δεν το αναλύσουμε τώρα, θα το δούμε με αυτούς που θα ξεκινήσουν συνεργασία, αλλά εμπιστευτείτε τα νούμερα, βάσει συστήματος της εταιρείας και πλάνου αμοιβών, τον πρώτο μήνα βγάζεις 840 με 1.100 δολάρια επειδή έκανες αυτό που έκανες εδώ. 1 στους 10. Αν έχουμε καλύτερα αποτελέσματα, έχουμε ξεπεράσει και τα 2.000 παλιά. Με τα δικά σου νούμερα έχουμε ξεπεράσει τα 2.000. Αν μείνουμε στο 1 στους 10, στο 10% είμαστε εδώ. Άρα, τι έχουμε πετύχει? Ακόμα και με τα 5.90 να μπει κάποιος, έβαλε 5.90, πήρε πίσω τα 4.90 και έβγαλε 1.000 ευρώ τον πρώτο μήνα. 800 ευρώ τον πρώτο μήνα. Θα πούμε στη χειρότερη περίπτωση. Okay, άρα να καταλάβουμε ότι από τον πρώτο μήνα, ακόμα και να πιεστεί κάποιος να ξεκινήσει μαζί μας, είτε με τα 3.40 είτε 5.90, μόνο αν συγκεντρωθεί στο 2 την ημέρα, χωρίς να τον νοιάζει αν όλος θα πει ναι ή όχι, γιατί δεν με νοιάζει, γιατί είναι το χειρότερο σενάριο, το 1 στους 10, θα βγάλει τα λεφτά του πίσω και πολύ παραπάνω. Έχει πληρώσει και τη συνδρομή για τον επόμενο μήνα. Είναι καλυμμένος. Η ερώτηση επόμενη είναι, αφού τελειώσαμε τον πρώτο μήνα Βάλια, βγάλαμε αυτά τα χρήματα, έχουμε να δείξουμε κάτι στον κόσμο, έχουμε μια ιστορία επιτυχίας. Η ερώτηση μου είναι, εσύ θα συνεχίσεις και τον δεύτερο μήνα να μιλάς σε άλλους ανθρώπους ή θα σταματήσεις? Δεν άκουσα καθόλου. Θα συνεχίσεις μετά την επιτυχία που είχες στον πρώτο μήνα, κάνοντας αυτό το 2 την ημέρα, το πιο μικρό. Το δεύτερο μήνα θα συνεχίσεις να μιλάς και με άλλους ανθρώπους που γνωρίζεις ή θα σταματήσεις? Η επιτυχία είναι το ότι σε κάνει να συνεχίζεις. Όχι. Εγώ στο παράδειγμα μας αυτό θα πω ότι σταματάς. Θέλω να το κάνουμε πολύ αρνητικό το παράδειγμα για να καταλάβετε ότι με το χειρότερο σενάριο που δεν είναι λογικό να συμβεί, αλλά λέμε τώρα πόσα χρήματα μπορούν να βγουν. Άρα, τι λέω τώρα? Δεύτερο μήνα η Βάλια σταματάει να μιλάει με τον κόσμο,
Και από τους 6 που ξεκινήσανε, που μπήκανε πορωμένοι 6 άνθρωποι, πληρώσανε χρήματα να μπουν, βλέποντας και το σύστημα αυτό, οι 3 κάνουν το σύστημα και οι άλλοι 3 εξαφανίζονται. Προσέξτε, οι άλλοι 3 ούτε καν τη συνδρομή το δεύτερο μήνα δεν πληρώνουν, ούτε να ταξιδέψουν πιο φθηνά δεν θέλουν. Πάω πολύ χειρότερο σενάριο. Αυτό δεν υπάρχει πραγματικά σαν νούμερα, αλλά κοιτάξτε τι ακολουθεί. Άρα οι 3 που έχουμε, η μισή από τους 6, τους βοηθάμε, γιατί η Βάλια τώρα δεν έχει δουλειά να μιλήσει με άλλους, είπαμε σταμάτησε, τους βοηθάμε, τους υποστηρίζουμε να κάνουν αυτό το 2 την ημέρα, έχουμε 180 παρουσιάσεις που σημαίνει 18 νέοι άνθρωποι, συνεχίζουμε αυτό το 10%. Το 1 στους 10 να ξεκινάει. Σύνολο ομάδας Βάλια έχει 21 ανθρώπους, που αυτό σημαίνει για την εταιρεία μαζί με όλα τα μπόνους ότι έχεις μια σταθεροποίηση των εισόδων σου στα 1100 με 1250 μετά από 2 μήνες. Ναι. Επειδή μου θυμίζει κάτι σε πυραμίδα. Απαραίτητη προϋπόθεση σε αυτές σε αυτού του τύπου τις κλιμακωτές αμοιβές είναι ότι επάνω, εγώ ας πούμε, που έχω τους άλλους 3 οι οποίοι είναι ενεργοί, θα πρέπει να είμαι και εγώ ενεργή. Αυτό δεν παίζει σαν σενάριο? Να είσαι ενεργή τι εννοείς, να πληρώσεις τη συνδρομή σου αφού είναι διπληρωμένα τα χρήματα? Δεν εννοώ αυτό. Επειδή μου θυμίζει πολύ πυραμίδα και την έχω δουλέψει αρχικά παλιότερα, εγώ έχω γράψει 6 άτομα. Από αυτά τα 6 έχουν αποχωρήσει οι 3 και αποχωρώ κι εγώ. Σταματάμε στην ουσία. Λοιπόν, οι 3 είναι ενεργοί και φέρνουν άλλους 18. Αυτοί οι 18 θα μου αποφέρουν εμένα, επειδή είναι από κάτω μου, σε αυτά τα μέλη που έχω γράψει εγώ, θα μου αποφέρουν κάποιο κέρδος. Εγώ για να το έχω το κέρδος αυτό όμως και να το λάβω, δεν θα πρέπει να έχω κάνει κι εγώ κάποια δουλειά? Όχι, πρέπει να είσαι εμείς στην εταιρεία. Η εταιρεία δεν ξέρει, δεν μπορεί να μας τσεκάρει αν εμείς κάνουμε δουλειά ή όχι. Η εταιρεία βλέπει ότι εννοώ να γράψω κάποιους επιπλέον, εκτός από τους 6 που έγραψα. Ούτε υποχρεωμένος να φέρεις 6. Εσύ μπορεί να χρησιμοποιείς μόνο το να δίνεις τα 120 το μήνα και να ταξιδεύεις, να μαζεύεις λεφτά και να πας διακοπές. Οπότε και μόνο η συνδρομή είναι απλή. Ακριβώς, δεν υπάρχει πίεση να κάνεις δουλειά κάθε μήνα, ας πούμε, να φέρεις αποτέλεσμα κάθε μήνα. Εγώ το έβαλα εδώ σαν χειρότερο σενάριο. Λογικό είναι να βγάλεις 1.000 ευρώ τον πρώτο μήνα και να συνεχίσεις να μιλάς στον κόσμο. Το είναι λογικό. Έτσι, αλλά λέμε τώρα στη χειρότερη περίπτωση. Η πυραμίδα που λες είναι ότι αυτός που είναι από πάνω να βγάλει περισσότερα χρήματα από αυτό που είναι από κάτω, έτσι δεν είναι? Ναι. Εδώ λοιπόν τι γίνεται, ότι αν εσύ κάνεις 2 την ημέρα ή μετά σταματάς και ο άλλος, αυτοί οι 3 από κάτω εδώ, κάνουν 5 την ημέρα, τα νούμερα είναι διαφορετικά και αυτοί βγάζουν περισσότερα χρήματα από εσένα. Αλλά δεν είναι πυραμίδα. Δουλεύει έτσι το σύστημα της εταιρείας που είναι δίκτυα κατανομημένο, αξιοκρατικά, που σημαίνει ότι όποιος κάνει παράγει περισσότερα αποτελέσματα, κερδίζει περισσότερα χρήματα ανεξαρτήτου θέσης και χρονολογικής εισόδου, ας πούμε, στην εταιρεία, στην πλατφόρμα. Ωραία. Πάμε τρίτο μήνα να δεις, Βάλια, τι γίνεται εδώ. Και αυτοί οι 3 σταματάνε όπως σταμάτησες και εσύ μετά από τις 30 ημέρες. Οι 18, οι 9 εξαφανίζονται, δεν ξέρουμε πού πήγανε. Οι 9 συνεχίζουν να κάνουν τη δουλειά αυτή. Και βλέπουμε εδώ ότι μόνο με 2 την ημέρα ο καθένας συγκεντρωνόμαστε σε κάτι μικρό. Έχουμε 540 παρουσιάσεις, 54 ξεκινάνε, σύνολο ομάδας 66 και εδώ με όλα τα μπόνους έχεις βγάλει 3.500 με 4.100 εκείνο το μήνα. Για πολλούς είναι αρκετό να σταματήσουμε εδώ, αλλά θα ήθελα να δείτε το όραμα που μπορούμε να φτάσουμε σε λίγο διάστημα, ώστε να καταλάβετε ότι για να φτάσω σε αυτό το εισόδημα που θα αλλάξει πραγματικά τη ζωή μου, το μόνο που χρειάζεται να κάνω είναι 2 την ημέρα. Για αυτές τις 30 ημέρες. Ας κάνω κάτι στη ζωή μου διαφορετικό και να πάρω ένα διαφορετικό αποτέλεσμα. Αυτό θέλω να δείτε. Και φανταστείτε ότι αυτό το πράγμα το είδε η εταιρεία και είπε wow, δεν το είχαμε σκεφτεί ποτέ αυτό, θα το κάνουμε επίσημο σύστημα εταιρείας. Άρα καταλάβετε ότι τι έχει να γίνει στους επόμενους μήνες. Θα γίνει επίσημο, θα το μάθει όλος ο κόσμος. Ωραία, 4ος μήνας, θα πάμε λίγο ακόμα, πάμε μέχρι 6ο μήνα. 4ος μήνας, οι 54 ας πούμε που είναι εδώ, οι μισοί κάνουν δουλειά, οι μισοί 27 φεύγουν, τα παρατάνε, ούτε καν συνδρομή δεν πληρώνουν, δεν μας μιλάνε. Οι 27, 2 την ημέρα, 1620 παρουσιάσεις, 162 άτομα ξεκινάνε. Και βλέπεις τώρα, Βάλια, ίσως να έχεις αλλάξει και τον αριθμό στο μυαλό σου, που μου λες 4 στους 10. Αν αυτοί οι 10 δουν και αυτό το πράγμα που βλέπεις εσύ, φαντάζομαι θα είναι μεγαλύτερος ο αριθμός από τους 4. Να πούνε θέλω να ξεκινήσω συνεργασία, ίσως, δεν ξέρω. Συγγνώμη, είναι δικά μας μέλη αυτά τώρα που μιλάμε ή είναι συστάσεις των συστάσεων? Συστάσεις των συστάσεων που σημαίνει είναι στη δικιά σας την ομάδα.
Ευχαριστώ. Και στο λέω αυτό πάλι γιατί όλοι ξεκινάνε και λένε 2-3 στους 10 θα πούνε ναι, με το που βλέπουν το σύστημα πάνε όλοι στο 5-6. Γιατί τώρα πια βλέπεις μπροστά σου ότι όπα, εδώ μπορεί να αλλάξει ζωή μου κάνοντας τι. Έχω την εταιρεία, έχω την πλατφόρμα, είναι αποδεδειγμένα καλύτερη από οτιδήποτε κυκλοφορεί, είναι νόμιμη, έχει τα πιστοποιητικά της, δεν έχω ρίσκο γιατί ό,τι πληρώνω το παίρνω, έχω και το σύστημα, άρα πρέπει να μιλάω με 2 ανθρώπους την ημέρα, ας μιλάω με 2 ανθρώπους την ημέρα, τι θα πάθω. Και βλέπεις το αποτέλεσμα. Ωραία. Άρα πάμε κοντά στα 5.000, 3.400 με 5.000 το μήνα, τον 4ο μήνα. Αυτό είναι Ιούλιος. Όσοι πάρετε να να ξεκινήσουμε συνεργασία τώρα, Ιούλιος είναι αυτό το εισόδημα. Κάντε και λίγο ένα παιχνίδι με το μυαλό. Πόσο θα αλλάξει η ζωή μας με αυτό το εισόδημα. Δουλέψτε το λίγο τι θα γίνει. Όσο πιο σύντομα το πιστέψετε ότι αυτό γίνεται, τόσο πιο σύντομα θα αλλάξουν τα εισοδήματα. Πάμε 5ο μήνα. Οι 162, οι 81 φύγανε που λέμε δεν πρόκειται να γίνει αυτό. Και οι 81 κάνουν τη δουλειά. Τι, 2 την ημέρα. 27 σταματήσανε. Που σημαίνει κοντά στις 5.000 παρουσιάσεις. Που βέβαια δεν μπορώ να κάνω ούτε εγώ, ούτε ο Ιωσήφ, ούτε κανένας άλλος. Βασίλης και Χρυσούλα που έχουμε leaders εδώ πολύ δυνατούς, δεν έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε 5.000 παρουσιάσεις. Άρα πρέπει να υπάρχει το σύστημα. Που θα υπάρχει το σύστημα που θα οδηγεί τον κόσμο να δει όλη την πληροφορία. Μόνο εκείνο το μήνα θα έχουμε περίπου 500 άτομα νέα στην ομάδα μας. Σύνολο θα έχουμε 606 και το εισόδημά μας θα πάει από 5.600 στα 8%. Να σταματήσω εδώ και να σας πω ένα κάτι αρνητικό στο σενάριο μας που το κάνει ακόμα πιο απίστευτο να συμβεί. Κοιτάξτε τώρα, αυτοί οι 486 ή αυτοί οι 6 που ξεκινήσανε βάλια στην αρχή, αυτοί οι 6 μπορεί να ξεκινήσανε 5 του μήνα, 5 Μαρτίου, 7 Μαρτίου, 10 Μαρτίου, κάποιοι από αυτούς. Εμείς τι τους βάζουμε εδώ βάση παραδείγματος, για Μάρτιο δεν κάνετε τίποτα, όλοι 1η Απριλίου ξεκινάτε να κάνετε δράση. Καταλαβαίνετε, δηλαδή ακόμα πιο χειρότερο. Δεν μπορείς τώρα εσύ να ξεκινήσεις συνεργασία μαζί μας και να σου πω Βάνια 2 την ημέρα ξεκινάς τον 1η Απριλίου. Σίγουρα θα ξεκινήσεις να κάνεις δράση από τώρα. Αυτό εδώ δεν έχει υπολογιστεί. Γιατί αν υπολογιστεί εδώ με τους 6 είναι μικρό, αλλά εδώ με τους 486, αν οι 200 έχουν μπει στο πρώτο δεκαήμερο του μήνα, θα έχουν ξεκινήσει να αποφέρουν και εκείνοι κάποια αποτελέσματα. Αυτό θα είναι μεγαλύτερο, αυτό θα είναι μεγαλύτερο και αυτό θα είναι μεγαλύτερο. Το καταλάβατε πώς το εξήγησε αυτό? Okay. Και πάμε και 6ο μήνα και τελειώνουμε εδώ για να καταλάβετε πού θα είμαστε όλοι μαζί το Σεπτέμβριο. Από τους 486, γιατί όλοι σταματήσαν αυτοί εδώ πέρα να κάνουν προσωπικές επαφές, άρα βοηθάνε λίγο όλους εμάς να κάνουμε το 2 την ημέρα. Από τους 486, οι μισοί κάνουν τη δουλειά, οι μισοί δεν πληρώνουν τίποτα. Και το αποτέλεσμα, θέλουμε να το πιστέψουμε, δεν θέλουμε, είναι αυτό. 2 την ημέρα, αυτοί οι 243 δίνουν περίπου 15.000 παρουσιάσεις. Εκείνο το μήνα, περίπου 1.500 νέα άτομα στην ομάδα μας. Κοιτάξτε τι ωραίος αριθμός βγήκε. Τι ωραίος επαναστατικός αριθμός βγήκε εδώ πέρα, δηλαδή είναι απίστευτο. 1.821 άτομα στην ομάδα μας. Οι πόντοι που έχουμε μαζέψει βάσει του συστήματος, θα τα αναλύσουμε με αυτούς που θα ξεκινήσουμε συνεργασία και το εισόδημα είναι 23 με 31.000 το μήνα. Αυτά είναι το Σεπτέμβριο. Τόσο γρήγορα μπορεί να αλλάξει η ζωή μας, αλλά δεν θα φτάσουμε ποτέ σε αυτά τα νούμερα. 23 με 31.000, 5 με 8.000, αν δεν κάνουμε εμείς το πρώτο βήμα. Αν δεν μιλήσουμε με τους πρώτους 60 ανθρώπους. Να τους ρωτήσουμε μόνο αυτή μια απλή ερώτηση, άνθρωποι είμαστε. Όλοι παρακαλάνε και κάνουν το Σαββάτο τους κάθε βράδυ. Μια ευκαιρία θέλουν. Και εμείς την έχουμε. Ας τους ρωτήσουμε. Τι θες αυτή την ευκαιρία? Θες να δεις περί τίνος πρόκειται? Δεν ξέρω αν θα συνεργαστούμε. Εγγύηση σε αυτό δεν μπορώ να δώσω. Αν θα συνεργαστούμε Βάλια, παράδειγμα, ή Ηλίας, ή Βάσο, ή Ιωσήφ. Δεν το ξέρω. Το μόνο που ξέρω είναι ότι αν κάνεις 2 την ημέρα, που είναι το χειρότερο σενάριο των χειροτέρων, θα φτάσεις σε 6 μήνες, θες δεν θες, ακολουθώντας το όλο αυτή σαν χειρότερο παράδειγμα, να έχεις 23.000. Η ερώτηση είναι, είσαι μαζί μας από τώρα και το Σεπτέμβριο αλλάζουμε τη ζωή μας όλοι μαζί, ή περιμένεις μέχρι το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο να δεις τα αποτέλεσματα τα δικά μας και μετά λες, μπαίνω και εγώ να το κάνω. Απλά η διαφορά θα είναι ότι μετά θα είσαι στην ομάδα των 1.821 ανθρώπων, ενώ τώρα μπορείς να είσαι από τους πρώτους και άλλοι αυτοί να είναι στην ομάδα σου. Και μια υπενθύμηση. Είπαμε, μόνο 1 στους 10 ξεκινάει, κανένας δεν κάνει παρουσίαση σε κανέναν προσωπικό μετά τις 30 ημέρες, μόνο οι μισοί ακολουθούν το σύστημα, ενώ όλοι μπαίνουν δυναμικά, μόνο οι μισοί ακολουθούν το σύστημα κάθε μέρα, σαν μέσο όρο 2, κάποιος θα κάνει 3 και 4 την ημέρα, άσχετα αυτό, και οι μισοί εξαφανίζονται. Και επίσης,
Είπαμε ότι όλοι δεν ξεκινάνε όταν γράφονται, ξεκινάνε μετά από ένα μήνα να κάνουν δράση, που είναι αδύνατο και αυτό να συμβεί. Λοιπόν, αυτό ήθελα να σας πω, αυτό θα είναι το σύστημα που θα δουλέψουμε, θα γίνει σύνθημα σε όλους, 2 την ημέρα. Ξεκινάω την ημέρα μου, πλένω τα δόντια μου, πίνω ένα καφέ και τι λέω, τι έχω να κάνω σήμερα, να μιλήσω με 2 ανθρώπους. Κάνω το σαν συνήθεια για 30 ημέρες και θα δεις ότι από τον πρώτο μήνα θα έχεις αποτελέσματα τα οποία θα αξίζουν, θα σου δώσουν κάποια σημάδια ότι όπα κάτι γίνεται εδώ. Πάμε άλλο ένα μήνα. Πάμε να βοηθήσουμε αυτούς τους 3 να το κάνουν ή συνεχίζω κι εγώ. Αυτά ήθελα να σας πω για σήμερα. Αν υπάρχουν ερωτήσεις είμαστε εδώ. Αν κάποιος είναι τόσο δυναμικός και έτοιμος να πει ξεκινάω, έχω να σας πω και ένα άλλο προνόμιο. Μέχρι 31 Μαρτίου βέβαια είναι αυτό, δεν είναι απαραίτητα σήμερα να ξεκινήσουμε συνεργασία, δεν υπάρχει καμία πίεση. Δεν βλέπετε την οθόνη μου, όχι. Συγχωρείτε. Λοιπόν, έχουμε ένα πρόμο από την εταιρεία που είναι εδώ. Όποιος ξεκινήσει συνεργασία μαζί μας θα κερδίσει, μέχρι 31 Μαρτίου είναι αυτό, έτσι να τα λέμε, μέχρι 31 Μαρτίου. Κερδίζει 3-4 διεκτερεύσεις σε αυτά τα μέρη που βλέπετε εδώ. Το μόνο που έχουμε για 2 άτομα. Δηλαδή μας δίνει κάτι εταιρεία μόνο και... Θα πάω και μερικοί εγώ τώρα τους επόμενους μήνες. Ωραία, άρα εσύ μπορείς να το κλείσεις από τώρα αν είσαι μέσα σε αυτές τις περιοχές εδώ. Μετά τις 15 Μαρτίου, πόσο έχουμε εδώ, 14, μετά τις 15 Μαρτίου θα έρθει email σε αυτούς που έχουν ξεκινήσει συνεργασία μαζί μας, να τους πούνε συγχαρητήρια, κέρδισες ένα free stay. Έχεις 6 μήνες από τη στιγμή που έρθει το email να διαλέξεις προορισμό και από τη στιγμή που διαλέγεις προορισμό έχεις 12 μήνες να πας. Δηλαδή δεν υπάρχει καμία πίεση. Καμία πίεση. Το μόνο που είναι για 2 άτομα, είναι δίκαιο το δωμάτιο, το μόνο που έχεις να πληρώσεις εσύ είναι κάποιους φόρους που είναι κάπου στα 100 με 120 δολάρια. Αλλά για αυτά που μας δίνει από τετράστερο και πάνω είναι, ας πούμε, μία μέρα την πληρώνεις εσύ. Έτσι όσο την πληρώνεις. Είναι στους φόρους που έτσι θα τους πληρώνεις. Λοιπόν, αυτό είναι κάτι επιπλέον για αυτούς που είναι πιο δυναμικοί και έτοιμοι να ξεκινήσουν συνεργασία μαζί μας άμεσα. Ερωτήσεις, απορίες. Έχω και εδώ την Πέγγι εδώ πέρα, μια παλιά φίλη και συνεργάτη εδώ. Λοιπόν, Πέγγι, τι λες? Βάλε μικρόφωνο. Αν είναι κάτι θετικό, βάλε μικρόφωνο. Αν είναι κάτι αρνητικό, κλείστο.